Σας χαιρετώ φίλες και φίλοι μου, σας καλωσορίζω και στο κανάλι μας. Σήμερα θα φτιάξω μια εξαιρετική πίτσα. Δεν τη φτιάχνω τακτικά, αλλά όποτε τη φτιάξω μου λένε ότι είναι εξαιρετικότατη. Είναι απλή, αλλά νοστιμότατη. Μπράβο. Και την φτιάχνουμε βίντεο επειδή πολλές φίλες και φίλοι μας την έχουν ζητήσει. Και συνεχίζουμε με τα υλικά μας φίλες και φίλοι μου. Εδώ έχω 150 γραμμάρια αλεύρι χωριάτικων, ένα φλιτζάνι και 75 γραμμάρια φαρίνα, μισό φλιτζάνι. Συνολικά 225 γραμμάρια αλεύρι. Μια κουταλιά καλά γεμάτη μαγιά είναι 8 γραμμάρια. Ένα φακελάκι δηλαδή. Ένα φακελάκι ακριβώς. Μισό κουταλάκι ζάχαρη 3-3,5 γραμμάρια. Μια κουταλιά ξύδι 10 ml. Θέλουμε και 2 κουταλιές ελαιόλαδο που να βάλω στη ζύμη μου. 20 ml ελαιόλαδο για τη ζύμη. Θα μπουν 20 ml. Θα χρησιμοποιήσουμε και μετά που θα λείψουμε τη ζύμη μας ελαιόλαδο. Ακόμα λίγο θα έχουμε περισσότερο. Ακριβώς. Και αλάτι, μισό κουταλάκι είναι και μισό κουταλάκι είναι αλάτι. 3 γραμμάρια. Ναι, 2-3 γραμμάρια. Και επίσης το χλιαρό μας νερό για τη ζύμη μας, επειδή έχουμε μαγιά, θα χρησιμοποιήσουμε χλιαρό νερό. 180-200 γραμμάρια θα το δούμε στη συνέχεια. Από εδώ είναι η γέμιση και το τέλειωμα της πίτσας μας. Θα την αλείψω. Μπορείτε να κάνετε και σάλτσα μόνες σας να βάλετε. Αλλά για ευκολία σάλτσα ντομάτας. Εγώ βάλω τη κέτσαπ. Είναι 3 κουταλιές, 45 γραμμάρια η κέτσαπ. Τα αλαντικά μας που θα βάλουμε. 5 φετούλες είναι γαλοπούλα χαμ. Όχι, είναι γαλοπούλα καπνιστή τούτη. Και λούντζαν, έπιασα και 3 φετούλες, τούτες οι ποσότητες, Μιχάλη μου, ο καθένας μπορεί να τις προσαρμόσει. Δεν μπορεί να πεις ακριβώς. Είναι κατά προτίμηση. Μπράβο. Είναι η σιταροπούλα μου η βρασμένη και τούτη αραβόσιτος, όσοι θέλουμε ο καθένας. Εσύ εδώ έχεις 2 κουταλιές, 3 κουταλιές. Επίσης έχω ελιές μαύρες, χωρίς κουκούτσα, που θα χρησιμοποιήσω. Τη μοτσαρέλα μου, 300 γραμμάρια τριμμένη, ωραία μοτσαρέλα. Εδώ πάνω από την πίτσα, ναι. Θα βάλουμε φετούλες από ντομάτα και πιπεριές και τη ρίγανη μας. Και αρχίζουμε, Μιχάλη μου, με τη ζύμη. Θα διαλύσεις πρώτα τη μαγιά. Να ρίξω τη μαγιά, δαμε. Έβαλες τα 8 γραμμάρια μαγιά λοιπόν, τα 8 γραμμάρια μου. Πάντα θέλει βοήθεια με λίγη ζαχαρίτσα. Μισό κουταλάκι ζάχαρη. Μπαίνει. Αλάτι. Όχι, δεν το βάλουμε το αλάτι. Χάνει τη δύναμη η μαγιά. Δεν γίνεται να βάλουμε το αλάτι. Θα βάλουμε στο αλεύρι μας το αλάτι. Μάλιστα. Ωραία. Και θα το μετρήσεις τώρα για να δεις πόσο χλιαρό νερό. Να βάλω. Αυτά είναι περίπου 180 χλιαρό. Και θα ρίξουμε όλο. Γιατί θέλουμε και πολλά από τη ζύμη μας. Ναι. Θα το πλώσουμε έτσι. Μπορείς να βάλεις το μισό όμως. Άμα διαλυθεί τούτη, είμαστε μια χαρά. Θα βάλω λίγο αλατάκι. Έβαλα το αλατάκι μου μέσα. Ναι, να κατέβεις. Ναι. Θα βάλω 2 κουταλιές ελαιόλαδο. Έβαλες τη μία. Πάει και η δεύτερη, 20 ml. Έβαλες και τη δεύτερη. 20 ml, ναι. Ναι. Και ξύδι. Μπορεί να βάλουμε λίγο. Μισή κουταλιά, ναι. Ένα κουταλάκι του γλυκού δηλαδή. Βάλουμε και το ξυδάκι μας μέσα. Τελειώνουμε με τούτα. Και ζυμώνεις. Να το ριζάσω έτσι λίγο. Και θα ρίξω μέσα τη μαγιά σου. Τη διαλυμένη μαγιά. Ίσως να βάλεις και μέσα το νερό. Ναι. Ρίξαμε τώρα με το νερό. Έριξες λοιπόν το νερό μες στο δοχείο που ήταν η μαγιά. Για να την πάρω όλη. Τώρα ζυμώνουμε δάμε. Θέλουμε άλλο νερό. Εν το ρίχνουμε από την αρχή, Μιχάλη μου, όλο και... Να μην μας έρθει χαμνή. Βέβαια. Διότι να χάσουμε την αναλογία ύστερα. Να βάλουμε αλεύρι, να βάλουμε... Έχουμε ακόμα λίγο, βρέχουμε έτσι λίγο τα σέρκα μας. Πρέπει να προσέχουμε το νερό, να μας ζυμώνουμε. Βλέπετε και εκείνο δεν το τράβησε τα... Δεν πήραν όλο. Δεν το πήραν όλο, έμεινε ακόμα. Έμεινε λίγο. Μια κουταλιά δηλαδή.
Ζυμωθεί καλά, Μιχάλη μου. Καθαρίσει λεκάνη. Ζυμώσαμε λοιπόν το ζυμαράκι μας. Ζυμαράκι μας. Να μην κολλά στα χέρια μας, Μιχάλη μου. Άρα κάνουμε μια ζύμη που να μην κολλά στα χέρια. Και τώρα θα την σκεπάσεις, θα την αφήσεις. Τώρα, ένα λεπτό, περιμένω. Δεν τελειώσαμε, δάμε. Έβαλαμε τα ούλα τα υλικά, ναι. Ναι, έβαλες τη μαγιά σου διαλυμένη με ζάχαρη. Ναι. Έβαλες λίγο αλατάκι στο αλεύρι. Ναι. Έβαλες το ελαιόλαδο σου. Το ξιδάκι μου. Λίγο ξιδάκι. Ωραία, έτσι να την πλάσουμε καλά. Πάει στην άκρη αυτό. Και τώρα θα βάλεις ακόμα λίγο λάδι. Ναι, θα την αλείψω με λαδάκι. Έτσι. Αλείφουμε την με λαδάκι. Έτσι να γυαλίσει. Ακούμε ξεχαμηλά που μιλώ. Όχι, καλά που μιλάς. Λίγο, έτσι να το... Αυτό ήταν. Μάλιστα. Έτσι γίνεται λοιπόν η ζύμη για πίτσα. Έτσι την κάνω εγώ. Μάλιστα. Έτσι την ξέρω εγώ και κάνω τι. Ωραία. Ωραία. Πού πάει τώρα? Ένα λεπτό, Μιχάλη, να πληθώ. Θα καλυφθεί με μια τσεντούλα και μια μπετσετούλα και θα μείνει στην άκρη να φουσκώσει. Και μετά θα την χρησιμοποιήσουμε. Μάλιστα. Θα να δούμε την ώρα μου. Θα λοιπόν να θέλουμε έτσι θέλει πολλά τώρα. Άρα θα περιμένουμε, Ναι, να περιμένουμε κανέναν τέταρτο. Να δούμε, Μιχάλη μου. Εντάξει. Εξαρτάται από τον καιρό. Τη θερμοκρασία. Ακριβώς. Τώρα που ζέστη να μπει στο άψεσβηση. Αν έχει χειμώνα, στην πιο αργή. Έτσι πολλό σκεπάζουμε. Άρα περιμένουμε το να διπλασιαστεί η ζύμη περίπου. Να φουσκώσει, βέβαια, να φουσκώσει και να τη δούμε στη συνέχεια. Πώς θα γίνει. Ωραία. Δυνατή βροχούλα. Φίλες και φίλοι, αρχές Αυγούστου και εδώ στο χωριό ακούεται βροχή. Μια χαρά. Από τη Στούρολα. Να μην θέλουμε να ποτίσουμε, να. Είμαστε τυχεροί, δεν θα ποτίσουμε σήμερα. Και συνεχίζουμε με τη συνταγή μας, Μιχάλη μου. Ναι. Βουτυρώνουμε το ταψί μας. Να βάλω μέσα τη διάμετρο του ταψιού του. Έχει περάσει μισή ώρα από τη στιγμή που έκαμε στη ζύμη. Ναι, μισή ωρίτσα. Πόσο είναι τούτο? Διάμετρος. Για να ξέρουμε. Τη μετράμε. Φαίνεται 30. 30 περίπου. 30 εκατοστόμετρα, αλλά να φέρουμε το μέτρο. 30. Φέρ το μέτρο να είμαστε σίγουροι. 30. Για να δούμε, βάρ' το 30 διάμετρο. μάνα μου, έτω. 30. Σε ταψί 30 εκατοστόμετρα λοιπόν, η ζύμη έχει φουσκώσει. Ναι, ωραία που γίνει. Έκαμε τρυπούλες, έχει μπει καλά. Ναι. Θέλουμε Τι το θα κάνεις αλευράκι τώρα? μας. Α, βάζεις τα αλεύρι Να την στο πιάσουμε σανίδι σου. για να την πλάσω. Ξεφούσκωσε. Έτσι. Αυτό ήταν. Έγινε ένα ζυμαράκι πάλι. Έγινε ένα ζυμαράκι. Έχει φύγει το αέριο. Ανοίγουμε την με τα χέρια μας, θα κάτσει καλά τούτο. Εγώ την πίτσα να ανοίγω την με το χέρι. Μάλιστα. Που πήγαμε στην Ιταλία ανεθώρουν τους. Πούλα παρατηράς τα βλέπω. Αφού άμα σε ενδιαφέρει ένα πράγμα, Παρατηράς τους κούπατσιες, παρατηράς τους πιτσαδόρους. πρέπει να το διασκεδάζει κιόλας, Μιχαλάκι μου. Ανοίξαμε τι με τα χέρια, την βάλω στο λαδωμένο μου ταψί, να την ιστρώσουμε δαμέ. Θέλει τον καιρό για να Βέβαια. κρατεί και τα πράγματα, τα γέμιση που να βάλουμε μέσα. Άρα όπου περισσεύει. Μπαίνει αλλού, αν είναι στη πασιά. Εντάξει, θέλουμε να έχει και ζύμη ψωμί, αλλά νομίζω καλή, Μιχάλη μου. Ναι. Και τώρα αλήφαμε την κέτσα. θα βάλεις την κέτσα. Αν είναι λίγη η που έχω εδώ, Θα προσθέσω ακόμα λίγη. Μάλιστα. Φαίνεται ότι μάλλον θα βάλεις ακόμα λίγη. Θα βάλουμε. Τώρα να την αλείψουμε τούτη. Ακόμα καμιά κουταλιά. Ένα θέλει ακόμα. Άρα πάμε στα 60 γραμμάρια κέτσαπ. Εντάξει, παρόλο που εκαλύφθηκε, Βάλε ακόμα λίγη. Ένα ωραία κέτσαπ στην πίτσα. το καλό πως είχε τη γλύκα της μέσα η κέτσαπ. Στην ντομάτα, να να κάνετε, να βάλετε λίγη ζαχαρίτσα. Εντάξει, δεν θέλουμε και πολλά γεύμα. Άρα. Άρα βάλαμε ακόμα μια κουταλιά κέτσαπ. Ακόμα 15 γραμμάρια. Πάμε. Συνεχίζουμε.
Φέρτε από το ψυγείο λοιπόν το χάμ και τη λούντσα. Πρέπει να κόψουμε όμως. Θα τα κόψουμε σε φετούλες. Βάλα τα στο ψυγείο και μέχρι να τα χρησιμοποιήσω. Η βροχή μας, ακού τη Μιχάλη μου. Δυναμώνει, αυγουστιάτικη. Ωραία. Μα έχουμε τα πάνω. Πρόπορες του τρόδους. Σου είπα ότι μετά από τούτη ούλη τη ζέστη είναι να έχουμε βροχή. Ακόμα λίγο θα λες και το δελτίο καιρού. Μπορεί να βάλουμε πιο πολλά αλλαντικά Μιχάλη μου, θα θέλουμε. Ναι, ο καθένας κατά προτίμηση. Και διαφορετικά, έχει που βάλουν ατζούγες, βάζουν άλλα πράγματα. Ό,τι θέλει. Μανιταράκια. Βέβαια. Δεν έφεραμε και μανιταράκια σήμερα, το σκεφτήκαμε, αλλά μπαίνουν ψημένα βέβαια. Φετούλες. Και ψήνεται πάλι και να μπει και ο μόντο, άμα είναι λεπτό το μανιταράκι, νομίζω κόψατα. Ναι, μια χαρά. Τώρα, που τη μοτσαρέλα μου θα στρώσω έτσι λίγο, όχι πολύ, απλώς για να ενωθούν τα υλικά της γέμισης και να βάλω τα αλλαντικά. Φούρνο μου έχω τώρα να μένουν εδώ μεταξύ Μιχάλη. Έβαλες λοιπόν και τα αλλαντικά. Να βάλω και λίγη σιταροπούλα. Λίγο καλαμπόκι, ψημένο. Βρασμένο. Αν με θέλουμε να το βάλουμε όλο όσο θέλω. Βάρτο και αρέσει. Δεν θέλω πολλά υγρά για να στεκνώσει. Εντάξει, βάρτο. Μένει έτσι στεχνή. Στεχνή μια χαρά. Βράσαμε και κόρτα, βλήτα, με κολογιθάκι για να απολαύσουμε. Τώρα προσθέτουμε ελιές μαύρες, χωρίς κουκούτσια. Που την κουμέρα μου, την Άννα που την πάω. Οι ελιούες τις ωραίες. Μας έδωσε από την τελευταία μας επίσκεψη. Ναι. Βάλαμε λοιπόν και τις ελιές τις μαύρες. Τώρα είναι που καμνείς. Το τυρί, τη μοτσαρέλα. Προσθέτεις λοιπόν το τυρί, το υπόλοιπο τυρί. Θα βάλουμε υπόλοιπο. Πολλά ωραίο το τυρί που πιάμε με το κιλό, τη μοτσαρέλα. Άπλος το καλά. Ο φούρνος μας έχει ζεσταθεί στους 180 στον αέρα. Αν δούμε και δεν μας καλυφθεί καλά, μπορούμε να βάλουμε ακόμα λίγο. Πάντα τα υλικά μας πιάνουμε και την ποσότητα παραπάνω. Καλή? Ναι. Καλό? Οκ. Και τώρα προχωράμε. Οι ντοματούλες μου. φέτες από ντομάτα. Φετούλες. Έχω πιπεριές. Ντοματούλα. Δικές μας είναι ντοματούλες τούτες. Είναι η πέτρα που βλάστησε μόνη της. Ναι. Ποικιλία πέτρα. Και θα πάει στο φούρνο. Ναι, μάνα μου. Θα δούμε πώς ψήνεται. Έχουν μπει λοιπόν όλα τα υλικά. Και πάμε για το φούρνο. Στους 180 στον αέρα ξεκινάμε. Ξεχάσαμε τη ρίγανη. Φέρε και τη ρίγανη. Προσθέτουμε λοιπόν ρίγανη. Όσοι θέλουμε και όσοι θέλουμε. Όσοι θέλουμε βάζουμε και όσοι θέλουμε. Άρα προσθέτουμε ρίγανη προαιρετικά. Όπως και στη γέμιση, ο καθένας βάζει ό,τι θέλει. Ακριβώς. Ο φούρνος μας είναι έτοιμος. Ναι, είναι έτοιμος ο φούρνος. Στους 180 τζαν. 185 τώρα. Και την βάζεις λίγο κάτω από τη μέση. Λίγο κάτω από τη μέση. Ωραία. Να της δώσω ευκαιρία να ψηθεί η ζύμη. Έχουν περάσει 20 λεπτά. Θα ρίξουμε μια ματιά της πίτσας μας. Αν του λέει. Θέλει ακόμα. Μυρίζει. Έχει περάσει μισή ώρα. Τι λέει. Ωραία από πάνω. Οπότε τώρα θα το γυρίσω στις αντιστάσεις. Τώρα θα φύγεις από τον αέρα και θα πάεις στις αντιστάσεις της από κάτω. Στην κάτω αντίσταση. Ναι. Για να ψηθεί λίγο περισσότερο η ζύμη. Άρα συνεχίζουμε με την κάτω αντίσταση. Στη θερμοκρασία 180-185 βαθμούς περίπου. Και θα την παρακολουθούμε. Άρα κατέβασες λοιπόν την πίτσα τελείως κάτω χαμηλά, κοντά στις κάτω αντιστάσεις, για να ψηθεί και η ζύμη. Να είμαι σίγουρη ότι ψήθηκε και από κάτω. Ωραία. Μετά από 50 λεπτά βλέπω έβαλες ένα χαρτί από πάνω, γιατί ήταν ψημένη αρκετά από πάνω. Για να δούμε και τη ζύμη. Θέλει ακόμα λίγο. Έτσι, κάτω. Ακόμα λίγο, είναι δυνατικό. Την ώρα της είναι να τη θέλει. Πάνω ψήθηκε όμως. Ναι, το χαρτί θέλει το από πάνω. Λοιπόν, πάει πίσω ακόμα 5-6 λεπτά. Μια ώρα ήταν έτοιμη. Μετά από μία ώρα συνολικά, ωραιότατη, επειδή είχε ψηθεί από πάνω, βάλε στην κόλλα. Έλα να δούμε, έλεξε τη.
Όχι, φαίνεται ψημένη. Μια χαρά, ναι. Μια χαρά. Ψημένη. Ναι. Θα απολαύσουμε τα χόρτα βραστά με κολοκύθι πράσινο βραστό και μερικούς αθούς γεμιστούς. Άρχεται και η πίτσα μας. Έλα Λίζα να δούμε. Έχω συνταγή για αθούς. Δε τι ωραία φωτογραφία. Μυρίζει υπέροχα φίλοι και φίλες. Και Άτε, καλοψημένη. κόψε τη Λίζα. Νομίζω να εγκόψεις εσύ. Την κόψω εγώ. Έλα την κάμερα να την κόψω εγώ. Να την πάρω έξω. Κόψω ένα μεγάλο κομμάτι. Κόψε το στα 4 και κανονίζουμε. Άτε. Να δω. Να την δω και που κάτω. Ψηλά. Να την. Μάνα μου τι ωραία που ψήθηκε που κάτω. Ναι. Ωραία. Ωραία, καλοψημένη. Ωραία, φίλες μου, καλοψημένη. Και η ζύμη της από κάτω. Το ότι την κατεβάζω κάτω μόνο με τις αντιστάσεις τη βοηθά να ψηθεί και από κάτω και να γίνει τέλεια. Ψήθηκε ωραιότατα, Ψήθηκε, ναι, μα αφού είναι ο τούτος είναι ο στόχος μου. Σε τραγανή. Απολαυσιά. Κάντε τις φίλες μου. Άμα ξέρεις τα μυστικά, θα πετύχει. Τι ωραίο μπισκότο. Μα δεν γίνεται η ζύμη από κάτω να είναι ομή, να μην είναι ψημένη. Και δεν τρέχουν υγρά. Μια χαρά, πολύ ωραία. Ψήθηκε ωραία. Δοκιμάστε τις φίλες μου και περιμένω τα σχόλιά σας. Ταυτείτε και στο κανάλι μας, όσοι δεν έχετε γραφτεί, και να είστε καλά. Σε υγεία σας. Γεια σας αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Κάμνε την ειδικότητα του. Έτυχε, πήγαινε ο μεγάλος και πήραν τους πίσω του. Όπως εμάς, όλοι ακόμη. Είναι τρεις. Τρεις γιου έτσι εσύ. Οι δύο κόρες. Μαζί σου. Ναι, οι δύο, ναι, οι μεγάλες είναι εδώ. Μπράβο, ωραία. Η μεγάλη είναι... Χαίρεσαι. Εντάξει, Διόχανος. ακριβώς, δίπλα σου. Το γαϊδουράκι. Να του φέρουμε, έχουμε και σταφύλι, έχουμε μπουλ. Τα παπουτσόσικα μας ετοιμάζονται. Να τα δύο πρώτα.